Χαίρετε. Πολλές φορές θα χρειαστεί να κρεμάσουμε ένα ξυλουργικό project στον τοίχο. Εμείς στην Ελλάδα δεν έχουμε ξύλινους τοίχους συνήθως, έχουμε τοίχους από τούβλα. Γι' αυτό θα χρειαστούμε τα ούπα. Πάμε να δούμε τι ακριβώς είναι το ούπα. Το ούπα το χρειαζόμαστε για να έχουμε ένα σταθερό σημείο στον τοίχο από το οποίο θα κρεμάσουμε το αντικείμενό μας. Κάνουμε λοιπόν μια τρύπα στον τοίχο και μετά τι γίνεται. Καθώς βιδώνουμε μέσα στο ούπα τη βίδα, αυτό ανοίγει και έτσι σφινώνει μέσα στον τοίχο και το αντικείμενο κρατιέται σταθερά επάνω στον τοίχο εξαιτίας αυτού του σφινώματος που κάνει το ούπα μέσα στον τοίχο. Βλέπετε εδώ που είναι βιδωμένο, έχει ανοίξει. Τα ούπα όπως βλέπετε βγαίνουν σε διάφορα μεγέθη. Εμείς κάθε φορά διαλέγουμε αυτό που θα καλύψει τις ανάγκες μας. Σε κάποιες συσκευασίες περιέχονται κάποια πινακάκια που μας δείχνουν ανάλογα με το μέγεθος του ούπα τι τρυπάνι χρησιμοποιούμε και τι βίδα. Αυτό βολεύει πάρα πολύ, ειδικά αν είμαστε αρχάριοι. Υπάρχουν και ενισχυμένα ούπα για περιπτώσεις στις οποίες ο τοίχος μας έχει πάρα πολύ σουβά ή είναι λίγο αθρός ή δεν έχει πολύ καλά τούβλα. Αυτά δουλεύουν πολύ πιο καλά. Βέβαια είναι και πιο ακριβά. Για να τα τοποθετήσουμε χρησιμοποιούμε τρυπάνια για τοίχο. Η διάμετρος του τρυπανιού πρέπει να είναι όση η διάμετρος της εξωτερικής τρύπας του ούπα. Η βίδα που θα χρησιμοποιήσουμε πρέπει να σφινώνει μέσα στο ούπα και να μπορεί να του ανοίξει και βόλτες μέσα. Επίσης, η βίδα δεν πρέπει να φεύγει έξω από το μήκος του ούπα, αλλά πρέπει να πηγαίνει αρκετά βαθιά, έτσι ώστε να φτάσει σε αυτό εδώ το σημείο για να μπορέσει το ούπα να ανοίξει και να σφινώσει. Αν τρυπήσουμε σε απλό τοίχο με τούβλα, δεν χρειαζόμαστε κάτι ιδιαίτερο, τρυπάμε με το τρυπάνι μας κανονικά. Αν όμως θέλουμε να τρυπήσουμε βράχο ή μπετό, πρέπει να τοποθετήσουμε το τρυπάνι μας στη θέση κρούσης, που είναι το σφυράκι αυτό εδώ. Αυτό κάνει την εξής δουλειά. Την ώρα που τρυπάμε, το τρυπάνι κάνει και μια κίνηση χτυπήματος, έτσι. Πάμε τώρα να τοποθετήσουμε ένα ούπα και να δούμε πώς το τοποθετούμε και πού μπορούμε να το τοποθετήσουμε. Θα ξεκινήσουμε από το που δεν μπορούμε να τοποθετήσουμε το ούπα. Αν έχουμε για παράδειγμα μία μπρίζα, στις ευθείες από την μπρίζα δεν βάζουμε ούπα, γιατί μπορεί να χτυπήσουμε καλώδιο εδώ πέρα. Και γενικά όπου μπορεί να χτυπήσουμε καλώδιο ή σωλήνα αποφεύγουμε να βάζουμε το ούπα. Επίσης καλό είναι να αποφεύγετε να τοποθετείτε ούπα σε δοκάρια και σε κολόνες του σπιτιού, γιατί μπορεί να έχετε πρόβλημα με τη στατικότητα του κτηρίου. Δημιουργείται αδύναμα σημεία με το ούπα επάνω στο τσιμέντο. Πάμε όμως τώρα να αφήσουμε τη θεωρία και να βάλουμε επιτέλους ένα ούπα. Λοιπόν, επάνω στο τρυπανάκι μου έχω τοποθετήσει ένα κομμάτι ταινία που θα χρησιμεύσει σαν οδηγός για να σταματήσω να τρυπάω παραπάνω από την ταινία. Το έχω βάλει σε ένα σημείο έτσι ώστε το τρυπανάκι να είναι λίγο μεγαλύτερο από το ούπα. Έτσι ώστε να είμαι σίγουρος ότι το ούπα θα μπει μέχρι τέρμα μέσα. Αφού έχω αποφασίσει που θα τοποθετήσω το ούπα μου, παίρνω το τρυπανάκι μου, το ακουμπάω, του δίνω και μία με το χέρι για να σημαδέψω ακόμα καλύτερα και να κάνω μια αρχή οδηγό για το τρυπανάκι μου για να μην μου φεύγει πέρα δόθε και ξεκινάω. Καθαρίζω την τρύπα μου όσο μπορώ. Μπορώ να βάλω και την ηλεκτρική σκούπα και να ρουφήξω τη σκόνη. Βάζω το ούπα μου και με ένα ματσολάκι το χτυπάω μέσα. Και τώρα βάζω τη βιδίτσα μου και βιδώνω. Αυτό είναι. Αυτά παιδιά για τα ούπα. Νομίζω είπαμε τα βασικά.
Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο το βίντεο και μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά.